Αναμφίβολα, οι προτινόμενες συγχωνεύσεις που προωθούνται μέσα από το νομοσχέδιο ούτε τυχαίες είναι, ούτε ανεξάρτητες από τις γενικότερες εξελίξεις. Λαμβάνοντας υπόψη τα όσα αναφέρονται στην αιτιολογική έκθεση για τις συγκεκριμένες αλλαγές συγχωνεύσεις των ΤΕΗ με τα πανεπιστήμια, θεωρούμε πως τα ζητήματα που πρέπει να απαντηθούν είναι: ποιος είναι ο στόχος αυτών των αλλαγών, ποιος ωφελείται? Αφορούν, για παράδειγμα, την προοπτική εκπαίδευσης ολοκληρωμένων επιστημών που θα συμβάλλουν στην ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών, όπως και το τι θα πρέπει να διεκδικηθεί ώστε να μην πληρώσουν και πάλι το μάρμαρο οι φοιτητές, σπουδαστές, οι εργαζόμενοι κτλ. Αλήθεια δεν είναι πως αυτές οι αναδιαρθρώσεις αποτελούν την εφαρμογή μιας συγκεκριμένης πολιτικής για την προσαρμογή της ανώτερης εκπαίδευσης στο διακηρυγμένο στόχο περί εναρμόνισης των πανεπιστημίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη στρατηγική κατεύθυνση ικανοποίησης κερδοφορίας των μονοπωλιακών ομίλων, διακήρυξη της Μπολόνια, μέσα βεβαίως και από τον ενιαίο Ευρωπαϊκό Χώρο Ανώτερης Εκπαίδευσης. Και αυτό το συμβόλαιο ανέλαβαν να υλοποιήσουν τόσο οι προηγούμενες κυβερνήσεις, σχέδιο Αθηνά, και σε συνέχεια η σημερινή κυβέρνηση, προσαρμόζοντας την τριτοβάθμια εκπαίδευση στους στόχους της καπιταλιστικής ανάπτυξης, της δίκαιας ανάπτυξης κατά την κυβέρνηση. Στήριξης δηλαδή των κερδών των μεγάλων εταιριών που στο πλαίσιο και της περιφερειακής ανάπτυξης απαιτούν άμεση και ευέλικτη σύνδεση με το περιεχόμενο των προγραμμάτων σπουδών, των διετών προγραμμάτων κατάρτισης, προκειμένου οι απόφοιτοι να έχουν την απαιτούμενη κατάρτιση ώστε να αξιοποιούνται ως ευέλικτο και πιο φθηνό εργατικό δυναμικό. Και ακριβώς αυτό το στόχο των εταιριών και μεγαλοεπιχειρηματιών που δραστηριοποιούνται, για παράδειγμα, στον αγροτοδιατροφικό ή στον τομέα της ιδιωτικής υγείας στη Θεσσαλία, και οι οποίοι τομείς πιέζουν προς αυτή την κατεύθυνση, έρχεται να εξυπηρετήσει η κυβέρνηση με τη δημιουργία, για παράδειγμα, της απελλονικής σχολής στη σημερινή Αβερόφιο σχολή στη Λάρισα, στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Δηλαδή, τζάμπα εργατικό δυναμικό μέσω πρακτικής άσκησης και μαθητείας, καθώς και τζάμπα έρευνα. Συγχρόνως με την ίδρυση των διετών προγραμμάτων σπουδών υπό τη σκέπη του Πανεπιστημίου, κλείνει το μάτι η κυβέρνηση και σε όσους επιδιώκουν την επέκταση της επιχειρηματικής τους δραστηριότητας και στα πανεπιστήμια. Έτσι, πίσω από την προπαγάνδα περί αναβάθμισης της ποιότητας των σπουδών και της λεγόμενης πανεπιστημιοποίησης, προωθείται η κατηγοριοποίηση των αποφύτων με διαμόρφωση τμήματων, πτυχίων, πιστοποιητικών διαφόρων κατηγοριών μέσα στο ίδιο το πανεπιστήμιο. Αυτή είναι η απέτηση των επιχειρηματιών, να μπορούν να παραγγέλνουν και να διαλέγουν δεξιότητες από ευρία γκάμα και όχι από αποφύτους με ολοκληρωμένες σπουδές και ίδια δικαιώματα. Προφανώς αυτή η πολυκατηγοριοποίηση, μαζί με όλα τα άλλα εμπόδια που μπαίνουν να σπουδάσει και να δουλέψει κάποιος, προϋπηρεσία, εξετάσεις, σεμινάρια, πιστοποιητικά, επάρκεια και άλλα, δεν πρόκειται να βοηθήσει να βρει, ο απόφυτος πιο εύκολα ή καλύτερη δουλειά. Αντίθετα, ευνοείται το διέρε και βασίλευε, όπου οι εργοδότες θα δείχνουν τη στρατιά ανέργων για να εκβιάζουν για μείωση δικαιωμάτων και υποταγή. Αυτό σημαίνει ανταγωνιστικός εργαζόμενος από ανταγωνιστικά τμήματα και σχολές, και μέσα στην εργασιακή ζούγκλα οι απόφοιτοι να σπαράσονται μεταξύ τους για μια κακοπληρωμένη θέση. Και η προώθηση αυτών των αναδιαρθρώσεων στην τριτοβάθμια εκπαίδευση συντελούνται την ίδια ώρα που συνεχίζεται με αμείωτους ρυθμούς η υποχρωματοδότηση της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, τα δίδακτρα στα μεταπτυχιακά να γενικεύονται, το περιεχόμενο σπουδών να αδυνατίζει, η σύντηση, η στέγαση να γίνονται ολοένα και πιο δύσκολες για τα παιδιά των εργαζομένων και των λαϊκών οικογενειών. Το διδακτικό προσωπικό να μην φτάνει να καλύψει τα στοιχειώδη από τα προγράμματα σπουδών, η κάλυψη των διδακτικών κενών να περιορίζονται στη γενίκευση των θέσεων των πανεπιστημιακών υποτρόφων, οι οποίοι υποχρεώνονται σε καθοστέως εργασιακής γαλέρας να εργάζονται χωρίς προοπτική, ενώ βαθαίνει η επιχειρηματική λειτουργία των ανώτατων ιδρυμάτων. Να γιατί δεν χωράνε αυταπάτες περί αναβάθμισης των σπουδών που δήθεν θα προκύψει. Πρόκειται αλήθεια για αλλαγές στην κατεύθυνση μιας ενιαίας ανώτατης εκπαίδευσης αποκλειστικά δημόσιας και δωρεάν?
αφορούν μια πραγματικά ενιαία ανώτατη εκπαίδευση με τη διαμόρφωση ενός μόνο πτυχίου αναεπιστημονικό αντικείμενο, ανώτατο πανεπιστημιακού δηλαδή επιπέδου. Το πτυχίο θα είναι η μοναδική προϋπόθεση για την πρόσβαση στο επάγγελμα. Οι μεταπτυχιακές σπουδές θα αποτελούν ένα ενιαίο κύκλο και θα οδηγούν στην απόκτηση διδακτορικού διπλώματος για όσους προορίζονται για διδάσκοντες πανεπιστημίων ή για επαγγελματική ενασχόληση στο πεδίο της έρευνας. Η εφαρμογή της επιστήμης στην παραγωγή από τους φοιτητές θα γίνεται οργανωμένα και συστηματικά μέσα από την ίδια την εκπαιδευτική διαδικασία και όχι όπως σήμερα που η πρακτική άσκηση στοχεύει στην παροχή κακοπληρωμένης και μαύρης εργασίας στις μεγάλες επιχειρήσεις. Τα ιδρύματα θα έχουν σύγχρονες υποδομές και εξοπλισμό, εστίες, λέσχες. Οι φοιτητές θα απολαμβάνουν υψηλού επίπεδου παροχές με ευθύνη του κράτους, χωρίς επιβάρυνση για τις σπουδές τους. Το εκπαιδευτικό και διηγητικό προσωπικό θα είναι μόνιμο, πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης. Και τα ανωτέρω, όπως και άλλα βεβαίως, αποτελούν ορισμένες από τις προτάσεις του ΚΚΕ για την ενιαία ανώτατη εκπαίδευση, η οποία απαντά στις αγωνίες και τα ερωτήματα των φοιτητών, σπουδαστών, των εκπαιδευτικών και των εργαζομένων. Και είναι ρεαλιστική γιατί πατάει στις ανάγκες και τις δυνατότητες του σήμερα, όπως αυτές καθορίζονται από την ανάπτυξη των ίδιων των μέσων παραγωγής, της ίδιας της επιστημονικής και τεχνολογικής γνώσης. Ταυτόχρονα είναι και η μοναδική που μπορεί να δώσει μεγαλύτερη δύναμη και προοπτική στους καθημερινούς αγώνες των φοιτητών, σπουδαστών, εκπαιδευτικών για τη βελτίωση των συνθήκων σπουδών και εργασίας. Ας το αποφασίσουν λοιπόν αυτοί που μας ακούν και μας βλέπουν σήμερα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.